Ακόμα και τώρα, 75 χρόνια μετά, κάποιος θα μπορούσε να δει στα εδάφη γύρω από την Αρχίαλο σωρούς από κόκαλα τα οποία ανήκαν στους δεκάδες χιλιάδες Βυζαντινούς στρατιώτες, εκεί όπου κατατροπώθηκε και καταστράφηκε ατιμωτικά ο Ρωμαϊκός στρατός από τους Βούλγαρους του Σιμεών. Λέων ο Διάκονος, Βυζαντινός ιστορικός. Κεφάλαιο 24. Βουλγαροί και Ρώσοι. Οι Βούλγαροι, αναθαρρυμένοι από την εξάτληση του Βυζαντίου, προσπάθησαν να πάρουν τις περιοχές που ζούσαν οι Σλάβοι και ξεκίνησαν πολέμους με την αυτοκρατορία. Ο Κρούμος ήταν ο πρώτος ηγέτης των Βούλγαρων, ο οποίος συστηματικά επιτέθηκε στο Βυζάντιο. Είδαμε στο προηγούμενο μάθημα ότι οι Βυζαντινοί κατάφεραν να φέρουν τους Σλάβους στη δική τους σφαίρα επιρροής, εκχριστιανίζοντάς τους. Ταυτόχρονα, οι Φράγκοι κατέστρεψαν τους Άβαρους. Οι Βούλγαροι επωφελήθηκαν και άρχισαν να προσαρτούν περιοχές των Σλάβων στο κράτος τους. Οι Βούλγαροι με τον Κρούμο νίκησαν στη μάχη της Πλίσκας, σκότωσαν τον Νικηφόρο τον Πρώτο και έφτασαν μέχρι την Κωνσταντινούπολη. Με μεγάλη δυσκολία αποθήθηκαν. Ο Κρούμος ετοιμαζόταν να πολιορκήσει την Κωνσταντινούπολη, όμως πέθανε ξαφνικά το 814. Για 75 χρόνια οι Βούλγαροι δεν ενόχλησαν το Βυζάντιο. Στα 75 χρόνια αυτά υπήρξε γενικά ειρήνη και συνύπαρξη με τους Βούλγαρους. Όταν μάλιστα έγινε χάν, ο Βόγορης αποφάσισε να ασπαστεί τον χριστιανισμό. Ο Μιχαήλ ο Τρίτος, ο Μέθησος, τον βάφτισε Μιχαήλ, ακολουθώντας την ίδια τακτική με εκείνη των Σλάβων. Έτσι και οι Βούλγαροι εκχριστιανίστηκαν. Το γεγονός αυτό άλλαξε τη δυναμική των δύο κρατών, γιατί οι Βούλγαροι ήρθαν πιο κοντά στο βυζαντινό τρόπο ζωής. Πήραν από τους Σλάβους το κυριλικό αλφάβητο και με βάση αυτό οργάνωσαν το κράτος και την εκκλησία τους. Οι Βυζαντινοί είχαν ανάγκη την ειρήνη αυτή. Από τον βορρά ένας νέος λαός εμφανίστηκε, όχι από τις στέπες, αλλά από την Σκανδιναβία. Αυτοί ήταν οι Βίκινγκ, έμπειροι ναυτικοί, πολεμοχαρείς και αδυσόπιτοι πολεμιστές, οι οποίοι κατέφευγαν νότια για να κάνουν εμπόριο ή να λαιλατίσουν. Αυτοί οι Βίκινγκ ήταν γνωστοί ως Ρους ή στα ελληνικά ως Ρος και ως Βάραγγι. Δεν δυσκολεύτηκαν να γίνουν οι άρχοντες των Σλάβων που έμεναν στις περιοχές του βορρά. Από την ένωση των δύο αυτών ένας νέος λαός γεννήθηκε, οι Ρώσοι. Οι Ρώσοι έφτιαξαν ένα νέο κράτος στο βορρά με πρωτεύουσά τους το Κίεβο, το οποίο σταδιακά μεγάλωσε. Από το βασίλειο του Κίεβου θα εμφανιζόταν ύστερα δύο μεγάλα σύγχρονα κράτη, η Ουκρανία και η Ρωσία. Στην αρχή, οι Ρώσοι ήταν πολύ επιθετικοί και είχαν εχθρικές σχέσεις με το Βυζάντιο. Διενεργούσαν επιδρομές στα παράλια της αυτοκρατορίας. Το 860 μετά Χριστόν είχαν στείλει 200 πλοία να καταλάβουν την Κωνσταντινούπολη. Μία καταιγίδα είχε σώσει τους Βυζαντινούς. Εν τω μεταξύ, στο Βυζάντιο δολοφονείται ο Μιχαήλ ο Τρίτος, ο Μέθησος, από τον φίλο του, τον Βασίλειο, ο οποίος στέφεται αυτοκράτορας το 867 μετά Χριστόν. Με τον τρόπο αυτό, το Βυζάντιο αλλάζει χέρια και ξεκινά η Μακεδονική δυναστεία. Ο μεγάλος τους εχθρός θα είναι οι Βούλγαροι. Τα πράγματα πήγαιναν ήδη πολύ δύσκολα για τους Βυζαντινούς. Πολεμούσαν ασταμάτητα τους Άραβες. Η Κρήτη είχε περάσει στα χέρια Αράβων πειρατών το 820 μετά Χριστόν και ταυτόχρονα η Σαρδινία και η Σικελία δεχόταν επίθεση. Οι σύμμαχοί τους, οι Φράγκοι, είχαν διαιρεθεί. Κερδισμένοι βγήκαν πάλι οι Βούλγαροι. Ο διάδοχος του Βόγορη
Ο Σιμεών ξεκίνησε με φιλικές διαθέσεις. Οι Βυζαντινοί όμως προκάλεσαν πόλεμο, ελπίζοντας πως η νέα συμμαχία τους με τους Ούγγρους θα εξασφάλιζε την υποταγή των Βουλγάρων. Όμως ιτήθηκαν πλήρως και αναγκάστηκαν να παραχωρήσουν χρήματα και μεγάλες εκτάσεις των Σιμεών, ο οποίος εξασφάλισε την κυριαρχία της Βουλγαρίας στα Βαλκάνια. Οι πόλεμοι με τους Βούλγαρους δεν σταμάτησαν εκεί. Οι Βυζαντινοί συμμάχησαν πάλι με τους Ούγγρους και επιτέθηκαν ξανά. Στη μάχη της Αγχίαλου, οι Βυζαντινοί υπέστησαν μία ανίποτη συντριβή. Από εσωτερικές διαμάχες, ο βορεινός στρατός δεν εμφανίστηκε στο πεδίο της μάχης, έτσι το άλλο μισό καταστράφηκε ολοσχερός. Η ήττα αυτή ήταν από τις μεγαλύτερες στην ιστορία των Ρωμαίων. Με το τέλος του πολέμου και με μια ταπεινωτική συνθήκη, οι Βούλγαροι μετατράπηκαν σε υπερδύναμη και ο Σιμεών ονομάζεται Τσάρος, δηλαδή Καίσαρας. Η Σικελία και η Σαρδινία χάνονται για πάντα. Οι Κροάτες, οι Σέρβοι και οι Ούγγροι ιδρύουν τα κράτη τους και συμμαχούν με το Βυζάντιο. Η νέα δυναστεία των Μακεδόνων θα έπρεπε να τα βγάλει πέρα με εσωτερικές έρηδες, Βούλγαρους, Ρώσους και Άραβες. Οι αλλαγές του κράτους όμως έχουν φέρει το Βυζάντιο σε τροχιά ανόδου. Το μόνο που χρειάζεται είναι ικανοί αυτοκράτορες. Θα επέστρεφε άραγε η αυτοκρατορία?